Ναι, λοιπόν, έγινε διακοπή γιατί μου έκανε η κάμερα ή το κινητό. Ναι, εγώ το έγραψα τώρα. Α, όχι, είναι για να σχεδιάσω κι άλλο. Ναι, δεν θέλω. Λοιπόν, τώρα. Μισό μου έβγαλε coin. Σκατά. Πού πήγε το coin μου? Δεν μου βγάζει πια το coin. Έχασε ένα coin. Φακί. Που έβαγε ο παπάς ο Παχής. Γιατί παπά Παχή έβαγε Παχιά φακί. Ναι, τώρα θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν έχετε και εσείς κάποιο παρόμοιο παιχνίδι με αυτό εδώ. Ή το καμπόκα ή πάζου. Πάζου δεν με αφήνει το τάμπλετ να κατεβάσω. Γιατί μου παίρνει πάρα πολύ χώρο και γι' αυτό και δεν έχω κατεβάσει. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Πάω να βγω από εδώ. Αυτό είναι γενικότερα σαν παιχνίδι. Και το καμπόκα τώρα δεν θα μπω. Θα σας γράψω επίσης εδώ πέρα πάνω. Θα σας γράφω το πώς με λένε στο Roblox, να ξέρετε. Ή στα σχόλια, ένα από τα δύο. Και αυτό ήταν γενικότερα, παιδιά, το tablet μου. Εδώ πέρα στο Dolphy, ναι, θέλω να μου γράψετε τα σχόλια, πώς θα τα δω εγώ μετά τα σχόλια, και θέλω να μου πείτε τι κουκλάκι να φτιάξω. Γράψτε μου, ας πούμε, μάτια. Περιμένετε, θα τα φτιάξω ένα για να το δείτε και να μου πείτε μετά. Ή να κάνουμε ξεχωριστό βίντεο. Θα κάνω ξεχωριστό βίντεο. Γεια σας, παιδιά!